Η ζωή σχεδόν καθημερινά με τον πιο τραγικό τρόπο μας αποδεικνύει την αναγκαιότητα του να γνωρίζουμε πρώτες βοήθειες τόσο για τους εαυτούς μας όσο και για τους άλλους. Η μία έγκαιρη αντιμετώπιση ενός ατόμου στο χώρο που λαμβάνει η χώρα το επίγον περιστατικό ή η μη παροχή ενδεδειγμένων πρώτων βοηθειών δύναται να οδηγήσει σε αναπηρία ή σε απώλεια της ζωής του. Σε ορισμένες περιπτώσεις, οι πρώτες βοήθειες είναι μοναδική ενδεικνυόμενη παρέμβαση. Άλλες φορές πάλι, η αδυναμία άμεσης πρόσβασης σε υγειονομικές υπηρεσίες αναδεικνύει το σπουδαίο ρόλο που μπορεί να παίξει ο εκπαιδευμένος διασώστης. Για αυτούς και για πολλούς άλλους λόγους σχεδιάσαμε, οργανώσαμε και υλοποιούμε το επιμορφωτικό πρόγραμμα πρώτων βοηθειών στην κοινότητα από το Κέντρο Διαβίου Μάθησης του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων με τη συμμετοχή εξαίρετων και διακεκριμένων καθηγητών του Πανεπιστημίου μας. Σκοπός του παρόντος προγράμματος είναι η παροχή βασικού επίπεδου γνώσεων πρώτων βοηθειών σε όλους. Στις οικογένειες εκείνες που μέλος της αντιμετωπίζει κάποιο χρόνιο ιατρικό πρόβλημα. Στους δασκάλους και τους καθηγητές που συχνά καλούνται να αντιμετωπίσουν μαθητές που τραυματίζονται ή μαθητές με χρόνια νοσήματα. Στους προπονητές και στους αθλητές που γίνονται μάρτυρες τραυματισμών, κακώσεων και καρδιακών ανακοπών στους χώρους άθλησης. Στους γονείς που έρχονται αντιμέτωποι με δύσκολες καταστάσεις, απόρρια της άγνοιας κινδύνου και της περιέργειας των παιδιών τους. Στους ορειβάτες, στους δίτες και σε όσους θέλουν να απολαύσουν με ασφάλεια το αγαπημένο τους χόμπι. Στους εργαζόμενους στα σώματα ασφαλείας. Στους επαγγελματίες υγείας που επιθυμούν να επικαιροποιήσουν τις γνώσεις τους. Γιατί οι πρώτες βοήθειες δεν είναι στήρες γνώσεις. Εξελίσσονται, αλλάζουν και διαμορφώνονται ανάλογα με τις ανάγκες και τα δεδομένα της κάθε εποχής. Αναρωτηθήκατε ποτέ πόσοι άνθρωποι χρειάζονται για να σωθεί μια ζωή? Πόσα χέρια πρέπει να κρατηθούν σφιχτά για να σχηματιστεί μια αλυσίδα ζωής? Γίνε και εσύ μέρος αυτής της αλυσίδας, κρίκος στην αλυσίδα φροντίδας που οδηγεί στη ζωή.